Λοιπόν, μαζί μας από τη μία πλευρά είναι ο καθηγητής πνευμονολογίας, ο κύριος Μπεχράκης, γνωστός. Τον ξέρουμε όλοι. Από την άλλη πλευρά, ένας γνωστός επιστήμονας, καρδιολόγος, ο κύριος Φασαλίνος. Μιλάμε για το τσιγάρο. Το τσιγάρο που προκαλεί σοβαρά προβλήματα στην υγεία, αναφέρεται και πάνω στο πακέτο του τσιγάρου που καπνίζει. Όποιος καπνίζει. Αποτελεί λύση το ηλεκτρονικό τσιγάρο? Μπορεί να συμβάλλει στη διακοπή του καπνίσματος? Το άτμισμα, γιατί δεν είναι κάπνισμα, κάνει λιγότερο κακό στην υγεία? Τι λένε οι ειδικοί, τι λένε οι επιστήμονες? Να ξεκινήσω πρώτα με τον κύριο καθηγητή. Κύριε καθηγητά, μύθος ή πραγματικότητα? Το περί διακοπής ήδη έχει σταματήσει η ίδια η βιομηχανία που παράγει το προϊόν να το διαφημίζει ως εργαλείο διακοπής. Γιατί έχει εκπέσει αυτό σαν επιχείρημα. Υπάρχει τελευταία δημοσίευση προ 4 ημερών, 15 Ιανουαρίου, στο Lancet, που είναι το πιο έγκριτο περιοδικό της ιατρικής στον κόσμο, που λέει ότι οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν ηλεκτρονικό τσιγάρο έχουν 28% λιγότερες πιθανότητες από αυτούς που δεν το χρησιμοποιούν να διακόψουν μια μέρα επιτυχώς το κάπνισμα. Λιγότερο κακό στον οργανισμό το κάπνισμα του ηλεκτρονικού τσιγάρου από ότι το πραγματικό τσιγάρο? Θα σας απαντήσω στην ερώτηση όσο μπορώ. Καταρχήν, έχω δημοσιεύσει ένα άρθρο στο Chest εδώ και 4 χρόνια που έβαλα ανθρώπους νέους να καπνίσουν ένα ηλεκτρονικό τσιγάρο και τους μετρήσαμε λεπτές παραμέτρους της αναπνευστικής λειτουργίας προ και μετά από αυτό το κάπνισμα και σαφέστατα υπάρχουν επιδράσεις. Το εάν αυτές είναι μεγαλύτερες ή λιγότερες από άλλες, αυτό όμως ρωτάω. Ναι, δεν μπορεί να το πει κανείς εύκολα, γιατί χρειάζεται μακροχρόνια μελέτη σε αυτό το άμα βάλουμε και άμα βάλουμε τα ίδια παιδιά να καπνίζουν πραγματικό τσιγάρο και κάνουμε εξετάσεις στους μεν και εξετάσεις στους δε, η πιθανότητα είναι ότι υπάρχει μια διαφορετικότητα. Το δεχόσαστε δηλαδή? Όχι, αυτό λένε οι αριθμοί. Όμως αυτό δεν πείθει καθόλου ότι είναι ασφαλές. Το ότι είναι λιγότερο βλαπτικό αυτή τη στιγμή στην άμεση χρήση από κάποια άλλα είναι ένα επιχείρημα με το οποίο μονίμως το καπνεμπόριο προωθεί τα νέα του προϊόντα. Θέλω να πάω στο Όχι, να τελειώσω ένα λεπτό. Παρακαλώ. Διότι αν πάμε λίγο πίσω θα δείτε ότι βγήκανε φίλτρα, βγήκανε ειδικά slim, ειδικά low tar, ειδικά low nicotine τσιγάρα, τα οποία ήταν λιγότερα βλαπτικά από τα προηγούμενα. Κάθε νέο προϊόν που βγαίνει στην αγορά, το harm reduction concept είναι μια ιστορία με την οποία το εμπόριο μονίμως προωθεί τα νέα του προϊόντα και εγώ δεν θέλω να μπω ποτέ σε αυτή τη διαδικασία. Ποιο προϊόν είναι λιγότερο βλαπτικό από το άλλο, γιατί είναι θέμα εσωτερικό του εμπορίου. Κύριε Φασελινέ. Ναι, κοιτάξτε, εγώ δεν θα σας πω την άποψή μου. Εγώ θα σας πω τι λένε τα δεδομένα. Και δεν μπορώ να μιλήσω για εμπόριο γιατί δεν έχω σπουδάσει και marketing. Θα μιλήσω για 2 πράγματα. Ασφάλεια και αποτελεσματικότητα στη διακοπή. Ως προς την ασφάλεια, θα σας πω μόνο ότι τον Αύγουστο ο Κρατικός Οργανισμός Δημόσιας Υγείας της Αγγλίας, με ιστορίες δεκαετιών, στην οποία είχα την τιμή να είμαι και σύμβουλος και αξιολογητής της αναφοράς που έκανε για τα ηλεκτρονικά τσιγάρα, αναφέρει ευθέως ότι με τα μέχρι τώρα δεδομένα, και έτσι μιλάει πάντα η ιατρική, με τα μέχρι τώρα δεδομένα, το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι 95% λιγότερο βλαπτικό από το κάπνισμα. 95%? Ναι. Αυτό οφείλεται στο εξής. Από τα περισσότερα τοξικά που υπάρχουν στον καπνό του τσιγάρου, μιλάμε για 7.000 ουσίες, 70 αναγνωρισμένα καρκινογόνες, η πλειονότητα λείπει τελείως από τον ατμό του ηλεκτρονικού τσιγάρου, ενώ ελάχιστες οι οποίες βρίσκονται και στο ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι σε ποσότητες από δεκάδες έως και χιλιάδες φορές χαμηλότερες και είναι αμφίβολο αν οι ποσότητες είναι αρκετές για να προκαλέσουν οποιαδήποτε βλάβη. Πάμε στην αποτελεσματικότητα. Εγώ δεν ξέρω πώς θα μπορέσουμε να πείσουμε 6,1 εκατομμύρια Ευρωπαίους, σύμφωνα με στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που έχουν διακόψει το κάπνισμα με το ηλεκτρονικό τσιγάρο, ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν είναι μέσο διακοπής καπνίσματος. Άρα βοηθάει για τη διακοπή? Μεταξύ των σημερινών καθημερινών χρηστών ηλεκτρονικού τσιγάρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης σας λέω, το ποσοστό διακοπής καπνίσματος είναι 47% και ένα επιπλέον ποσοστό 33% έχει ελαττώσει το κάπνισμα. Αυτό οφείλεται σε λιγότερη πιθανότητα εξάρτησης και εθισμού? Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι την ευχαρίστηση που παίρνει ο καπνιστής από το κάπνισμα μπορεί να την πάρει από ένα προϊόν που είναι τουλάχιστον 95% ασφαλέστερο, με αποτέλεσμα να διακόπτει, που είναι και το βασικό, το κάπνισμα. Τώρα, γιατί οι εταιρείες δεν διακόπτουν το κάπνισμα? Αυτό είναι ένας μύθ. Δεν αναφέρουν ότι διακόπτει το κάπνισμα. Αυτό είναι
κάτι το οποίο δυστυχώς η νομοθεσία τους το απαγορεύει. Γιατί για να πεις ότι κάτι διακόπτει το κάπνισμα πρέπει να πάρει έγκριση ως φάρμακο. Θα σας πω όμως ότι στην Αγγλία το πρώτο ηλεκτρονικό τσιγάρο πήρε έγκριση ως φάρμακο. Ως φάρμακο? Βεβαίως, ως φάρμακο. Δεν είναι το πρώτο. Υπήρχαν κι άλλα. Η σπνεόμενη νικοτίνη σε συγκέντρωση άνω των 20 μιλιγκράμμ επί της 100 είναι φάρμακο σύμφωνα με την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που διαχωρίζει. Βεβαίως. Υπάρχουν τα φαρμακευτικά μάλλον. Εγώ σας λέω κάτι άλλο. Όχι, πριν από μια εβδομάδα. Δεν είναι το πρώτο. Είναι το πρώτο, το ίδιο. Όχι. Ακούστε με. Το πρώτο που παράγει η καπνοβιομηχανία. Το πρώτο ηλεκτρονικό τσιγάρο, όχι το πρώτο νοικοτηνικό τσιγάρο. Θέλω να σας πω ότι η σπνεόμενη νικοτίνη υπάρχει και θα υπάρχει ως φάρμακο ακόμη. Δεν θέλω να αναφέρω το. Μα εγώ μιλάω για ηλεκτρονικό τσιγάρο. Η σπνεόμενη νικοτίνη υπάρχει εδώ και χρόνια, έχει παρέγγιση ως φάρμακο, έχει αποτελεσματικότητα 6% στη διακοπή του καπνίσματος και το ηλεκτρονικό τσιγάρο έχει 47%. Αλλά τώρα τι να συζητήσουμε. Σε συγκέντρωση που καθορίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι είναι υποχρεωτικό να πάρει άδεια ως φάρμακο. Εγώ ξέρετε τι αντιλαμβάνομαι από ότι μέχρι τώρα πήρε άδεια ως φάρμακο όμως, κύριε Μπεχράκη. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Εσείς λέτε ναι, μπορεί να είναι μικρότερες συνέπειες. Ναι, μπορεί ενδεχομένως να. Αλλά εσείς είσαστε κατά του καπνίσματος γενικώς. Ναι. Εδώ εσείς λέτε ότι βοηθάει στο να διακόψουμε το τσιγάρο. Εγώ λέω τι λένε τα πραγματικά δεδομένα και αυτό είναι. Ακούστε, αυτό είναι. Τα δεδομένα είναι αυτά που δημοσιεύονται στα έγκριτα περιοδικά. Και σας παραπέμπω στο Lancet. Μα με συγχωρείτε, εγώ έχω 37 μελέτες τώρα για το ηλεκτρονικό τσιγάρο, δεν έχω μία ούτε δύο. Έτσι. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Για το ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν έχετε πάνω από 2-3. Τώρα να λέμε την αλήθεια. Τι μελέτες έχει κάνει για το ηλεκτρονικό τσιγάρο? Νόμιζα ότι πόσες έχουμε εδώ. Εγώ λέω πως έχω κάνει. Έχω δημοσιεύσει μία. Βεβαίως και εγώ και τώρα, ακούστε, το Ευρωβαρόμετρο είναι το Ευρωβαρόμετρο. Είναι η γνωστή. Τι λέει το Ευρωβαρόμετρο? Το Ευρωβαρόμετρο σας λέω τι λέει. Ανέφερε ότι το ποσοστό διακοπής είναι 14%. Γιατί λάμβανε υπόψη αυτούς οι οποίοι έχουν δοκιμάσει το ηλεκτρονικό τσιγάρο μία ή δύο φορές. Τον επόμενο μήνα λοιπόν θα δείτε δημοσίευση από τη δικιά μας ομάδα, όπου πήραμε τα δεδομένα του Ευρωβαρόμετρου από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν τα δικιά μας μελέτη και τα αναλύσαμε και βρήκαμε ότι η σημερινή καθημερινή χρήση ηλεκτρονικού τσιγάρου, γιατί φανταστείτε τώρα, έχετε εσείς υπέρταση. Αν δοκιμάσετε 1 ή 2 χαπάκια αντιπερτασικού, θα φτιάξει πίεση σας? Όχι. Πρέπει κάποιος να είναι συστηματικός χρήστης. Η συστηματική λοιπόν χρήση ηλεκτρονικού τσιγάρου, που έχουν αυτό το 5% υπολοιπόμενου κινδύνου, έχουν ποσοστά διακοπής καπνίσματος, επαναλαμβάνω, 47% που είναι ιστορικά τα υψηλότερα ποσοστά διακοπής που έχουμε δει στην ιστορία με οποιοδήποτε προϊόν. 47% συν 33% ελάττωση. Αυτά είναι, έχω βαρεθεί να τα ακούω σε κάθε καινούριο προϊόν που βγαίνει στο εμπόριο και που προσπαθεί να βρει τη θέση του στην τσέπη του κοινού. Αυτά εγώ δεν μπορώ να τα συζητήσω ούτε να τα δεχτώ. Πιστεύω ότι αυτό το ζήτημα. Αν όμως ο άλλος είναι παθιασμένος, δεν μπορεί να κόψει το τσιγάρο. Ναι. Και του λένε κύριε ότι κάτι, υπάρχει πιθανότητα να το κόψει. Σου κάνει λιγότερο, λιγότερο κακό. Το Lancet λέει ότι έχει 28% λιγότερες πιθανότητες να διακόψει. Το Lancet και πολλά άλλα περιοδικά γελιοποιούνται. Ακούστε. Το Lancet και πολλά άλλα περιοδικά έχουν γελιοποιηθεί επανειλημμένως και συνεχίζουν και γελιοποιούνται. Είναι γελίο το Lancet. Βεβαίως και η επιστημονική κοινότητα σε μεγάλο τμήμα έχει γελιοποιηθεί. Εσείς τώρα. Η επιστημονική κοινότητα καλά θα κάνει να καθίσει έξω από την πρόθεση εμπορικών προϊόντων. Λοιπόν, οπότε, αυτό θα κάνει η επιστημονική κοινότητα. επειδή εμείς δεν είμαστε μαρκετίστες. Καλά θα κάνει να καθίσει έξω. Η υποχρέωση του επιστήμονα ηθική είναι να ενημερώσει τον καπνιστή για τα δεδομένα και να αφήσει τον καπνιστή να αποφασίσει μόνος του. Γιατί όπως και να το κάνουμε, στα ιατρεία διακοπής εμείς όλοι του λέμε να πάει, αλλά δεν μπορούμε να τον δέσουμε από το λαιμό να πάει. Και δεν πηγαίνει. Δεν πηγαίνει διότι δεν έχει εγκριθεί ποτέ η δαπάνη για τα φάρμακα που απαιτούνται για τη διακοπή. Αν πάει στο ιατρείο διακοπής και του γράψουν μια συνταγή που πρέπει να την επιβαρυνθεί από την τσέπη του, ξέρει ότι δεν μπορεί να τα πει. Τα ίδια γίνονται σε όλο τον κόσμο που εκεί και όπου δεν επιβαρύνονται. Νομίζω ότι πείσατε ή δεν πείσατε. Νομίζω ότι προσφέρατε, έστω και αυτό το λίγο χρονικό διάστημα, υπηρεσίες και οι δύο. Ο καθένας σας βγάλει τα συμπεράσματά του και ας πάρει τις αποφάσεις του. Εγώ θα ήθελα κλείνοντας να πω ότι είναι παλαιό το τέχνασμα της πρόθεσης καινούριων καπνιστικών προϊόντων ότι δήθεν βλάπτουν λιγότερα από τα προηγούμενα και δεν το αγοράζω και δεν μπαίνω στη διαδικασία αυτή. Είναι κάπνισμα. Θυμάμαι πρόσφατα το βιολογικό φίλτρο. Το θυμάστε κύριε Παπαδάκη μου? Μια παρόμοια ιστορία.
Εσείς τι θα. Δεν υπάρχει καμία σύγκριση μεταξύ φίλτρων, βιολογικών φίλτρων κτλ. με το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Εδώ υπάρχουν και μεγάλες επιστημονικές εταιρείες όπως η Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία, η οποία είναι κάτι πολύ απλό. Οι καπνιστές που δεν μπορούν ή δεν θέλουν να διακόψουν το κάπνισμα με τα υπάρχοντα φαρμακευτικά σκευάσματα, οφείλουμε να τους υποστηρίξουμε σε μια προσπάθεια να το κόψουμε ηλεκτρονικό τσιγάρο. Αυτό είναι που πρέπει να πούμε στον καπνιστή. Αν θέλει, θα το δοκιμάσει. Ευχαριστώ τον κύριο Μπεχράκη, ευχαριστώ τον κύριο Χαρασινό.